Καλημέρα, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Συμφωνία έχουμε, αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Είμαστε ακόμα σε μια ενεξελίξη διαπραγμάτευση. Ευελπιστούμε και αισιοδοξούμε ότι θα καταφέρουμε να πετύχουμε την συμφωνία για την οποία δουλεύουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Ωστόσο θέλω να είμαστε υπομονετικοί, πρέπει να είμαστε υπομονετικοί και αυτό ακριβώς κάνουμε. Σημασία δεν έχει απλώς συμφωνία, σημασία έχει να έχουμε μια καλή συμφωνία. Κύριε και αυτό νομίζω ότι, και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο νομίζω ότι πρέπει να κρατάμε χαμηλούς τόνους και να αναμένουμε. Βεβαίως αυτό που πρέπει να σας πω είναι ότι έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη πρόοδος από το... κατά τη διάρκεια των συζητήσεων των Υπουργών Εξωτερικών. Πάρα πολλά ζητήματα έχουν κλείσει, ωστόσο γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι αν δεν συμφωνηθούν όλα, δεν έχει συμφωνηθεί τίποτα σε μια διαπραγμάτευση τόσο περίπλοκη όσο η διαπραγμάτευση για το όνομα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας. Οι Υπουργοί Εξωτερικών, κύριε Τζανακόπουλε, χθες μετά τη συνάντηση που είχαν στις Βρυξέλλες, μετέδωσαν έτσι μια αισιοδοξία και έναν ενθουσιασμό που νομίζω και όπως τοποθετήσετε και εσείς σήμερα, είναι πιο συγκρατημένη στάση που κρατάτε εσείς από το Μαξίμου, από την κυβέρνηση. Θεωρείτε ότι... Δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό που μου λέτε. Σας είπα ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ότι έχουν... αγκάθια που μπορούν πάλι να σκαλώσουν το αποτέλεσμα. Σας είπα ότι οι Υπουργοί Εξωτερικών έχουν κάνει εξαιρετικά μεγάλη πρόοδο. Βρισκόμαστε, θα μπορούσε να πει κανείς, σε μια τελική ευθεία. Ωστόσο κανείς δεν μπορεί να προεξοφλεί το αποτέλεσμα σε μια τόσο πολύπλοκη διαπραγμάτευση. Παρ' όλα αυτά εξακολουθώ να είμαι πολύ αισιόδοξος και αναμένουμε τις επόμενες κινήσεις και το επόμενο στάδιο της διαπραγμάτευσης με δεδομένο ότι θα είναι πιθανότατα και το τελικό. Κύριε Τζανακόπουλε, το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης θεωρεί ότι θα υπάρξει πρόβλημα στην κυβέρνηση με τον κυβερνητικό εταίρο, τον κύριο Καμένο. Σε το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης θα έπρεπε αντί να σχολιάζει τις πολιτικές εξελίξεις να μας πει πρώτα και κύρια ποια είναι η δική του θέση σε ό,τι αφορά την επίλυση του ζητήματος, διότι βδομάδα τη βδομάδα ακούμε και μια διαφορετική τοποθέτηση. Σήμερα ο κύριος Κουμουτσάκος μας είπε ότι, ότι η Νέα Δημοκρατία δουλεύει για μια καλή λύση. Δεν προσδιορίσε τι ακριβώς σημαίνει το καλή λύση. Είναι με τη σύνθετη ονομασία η οποία θα ισχύει εναντί όλων, η οποία θα είναι έργα όμνες και με συνταγματική αναθεώρηση. Επομένως, καλό είναι η Νέα Δημοκρατία να πει την δική της πολιτική θέση. Η κυβέρνηση έχει θέση, με αυτή τη θέση διαπραγματεύεται και σε αυτήν την κατεύθυνση δουλεύει. Δηλαδή στην επίλυση του ζητήματος με σύνθετη ονομασία η οποία θα ισχύει έναντι όλων, πράγμα το οποίο προϋποθέτει συνταγματική αναθεώρηση. Μια πεντακάθαρη θέση για την οποία και η Νέα Δημοκρατία οφείλει τελικά να τοποθετηθεί. Βάλαμε νωρίς το θέμα του κυβερνητικού εταίρου, αλλά αφού το βάλαμε, ας εστιάσουμε λίγο σε αυτό. Γιατί πράγματι ο κύριος Καμένος έχει πει ούτε πάνω, ούτε κάτω, ούτε βόρεια, ούτε Νότια Μακεδονία. Εγώ δεν στηρίζω. Είναι μια θέση την οποία γνωρίζατε πριν σχηματιστεί αυτή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ σας είπα. Όμως τώρα πρέπει να δούμε, φαντάζομαι εσείς να δείτε περισσότερο, τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Αν φτάσει αυτή η συμφωνία στην Βουλή και ο κύριος Καμένος δεν στηρίξει αυτό, τι σημαίνει πολιτικά? Γιατί θέλετε να προτρέχουμε? Ας περιμένουμε να δούμε ποια ακριβώς θα είναι η συμφωνία. Ας περιμένουμε να δούμε τον πολιτικό κορμό της, τον νομικό κορμό της, αλλά και τις λεπτομέρειες της συμφωνίας και μετά να ανοίξουμε τη συζήτηση. Αυτό το οποίο μπορώ όμως να σας πω είναι ότι εφόσον έρθει αυτή η συμφωνία θα έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει ευρύτερες πολιτικές συγκλήσεις, να δημιουργήσει ευρύτερες κοινοβουλευτικές συνενέσεις και πιστέψτε αυτό που σας λέω, δεν πρόκειται να είναι μια συμφωνία η οποία οποιοδήποτε θα έχει ευκολία να την αρνηθεί. Ούτε η ΑΝΕΛ, ούτε η ΑΝΕΛ, λέτε που έχουν ξεκαθαρίσει. Σας ξαναλέω, μην προτρέχουμε σε ό,τι αφορά το ζήτημα της τοποθέτησης των ΑΝΕΛ, όμως πέραν αυτού εγώ πρέπει να σας πω ότι για την ελληνική κυβέρνηση δεν τίθεται σε καμία περίπτωση ζήτημα κυβερνητικής συνοχής, τελεία και παύλα. Όμως αυτό δημιουργεί ερωτήματα. Δηλαδή, ερωτήματα τώρα αυτό που μας λέτε, κύριε Τζανακόπουλε, αν όντως έρθει μια συμφωνία, έρθει μια λύση και περάσει αυτό με τη βοήθεια άλλων κομμάτων, δεν δημιουργεί ένα θέμα για τη δική σας κυβερνητική πλειοψηφία και το έργο από εδώ και πέρα αυτής της κυβέρνησης? Τα ζητήματα αυτά δεν έχουν να κάνουν με την βοήθεια ή τη μη βοήθεια. Έχουν να κάνουν με την
ευθύνη την οποία αναλαμβάνει ο καθένας στη βάση των πολιτικών του τοποθετήσεων. Σας ξαναλέω ότι η Νέα Δημοκρατία, για παράδειγμα, ή το κίνημα αλλαγής, με δεδομένες πολιτικές θέσεις που έχουν εκφράσει στο παρελθόν, εννοώ από το 2008 και μετά, θα έχουν τεράστια δυσκολία να μην υποστηρίξουν τη συμφωνία την οποία θα έρθει, και σε κάθε περίπτωση, αν δεν την υποστηρίξουν, αυτό θα είναι ανακόλουθο με την πολιτική τους ιστορία. Ο Υπουργός Άμυνας μπορεί να μην στηρίξει τη συμφωνία. Έχει πει πολλές φορές δεν ρίχνει την κυβέρνηση. Μπορεί όμως να παραμείνει Υπουργός Άμυνας ένας άνθρωπος που δεν θα έχει στηρίξει μια κορυφαία συμφωνία που αφορά σε ένα εθνικό θέμα και το οποίο το προτάσει. Γιατί υπάρχει πολεμικό πρόβλημα με την πρώην Γιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείται. Επειδή είναι κυβερνητικός εταίρος. Εντάξει, το γεγονός ότι είναι άλλο το ότι είναι κυβερνητικός εταίρος, άλλο το ότι είναι υπουργός Εθνικής Άμυνας. Έχουμε ξαναπεί ότι αυτή η κυβέρνηση έχει συγκροτηθεί στη βάση δύο μεγάλων κεντρικών πολιτικών πυλών. Άρα δεν υπάρχει σύγκριση παραμονής στο Υπουργείο με τη στάση στην Βουλή. Μα το έχουμε πει δεκάδες φορές αυτό. Δεκάδες φορές το έχουμε πει αυτό. Η πολιτική συμφωνία που υποστηρίζει την κυβέρνηση αφορά πρώτον την έξοδο από το μνημόνιο και την ανασυγκρότηση της ελληνικής οικονομίας και δεύτερον την καταπολέμηση και την θεσμική θωράκιση της πολιτείας έναντι φαινομένων διαφθοράς. Αυτά είναι τα δύο κεντρικά πολιτικά ζητήματα πάνω στα οποία έχει υπάρξει την πολιτική συμφωνία. Θα μας επιτρέψετε να επιμείνουμε λίγο για να μας το ξεκαθαρίσετε και για να το καταλάβουμε. Άρα, αν εδώ νομίζω φτάσουμε... ότι το έχετε καταλάβει αρκετά καλά. Δηλαδή, δεν έχω κάτι περισσότερο να προσθέσω σε αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα. Μια ερώτηση παραπάνω στο σημείο αυτό. Εάν λοιπόν φτάσουμε σε μια συμφωνία για το μακεδονικό, περάσει με την βοήθεια άλλων κομμάτων και αφού έχει ολοκληρωθεί η συνεργασία σας στα άλλα δύο θέματα που μόλις προαναφέρατε, την οικονομία και τη διαφθορά με τους ανεξάρτητους Έλληνες, δεν έχει ολοκληρωθεί, μήπως είναι σαφές αυτό. Αφήστε με λίγο να το ολοκληρώσω, θα έχετε όλο το χρόνο να απαντήσετε. Μήπως έτσι φτάσετε και σε ένα συνεννητικό διαζύγιο ή τη λήξη της συνεργασίας σας με τους ανεξάρτητους Έλληνες? Νομίζω ότι μπορεί θα να το να βγάλετε... και δύο πλευρές ναι, πλέον. Επιτρέψτε μου. Νομίζω ότι θα μπορούσατε να βγάλετε το συμπέρασμα από την προηγούμενη απάντηση την οποία έδωσα. Σας είπα ότι δύο πυλώνες που υποστηρίζουν την πολιτική συμφωνία μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ είναι η έξοδος από το μνημόνιο και ανασυγκρότηση της ελληνικής οικονομίας. Ένας πολιτικός στόχος ο οποίος δεν εξαντλείται στην απλή, αν και καθαρή έξοδο που θα έχουμε τον Αύγουστο του 2018, αλλά αφορά και τον τρόπο με τον οποίο θα ανοικοδομηθεί η οικονομία της χώρας μετά από την έξοδο. Και το δεύτερο ζήτημα είναι προφανώς χρόνιο και διαρκές, δηλαδή η θεσμική θωράκιση της πολιτείας έναντι φαινομένων διαφθοράς τα οποία αναπτύχθηκαν την 40ετία της μεταπολίτευσης. Επομένως, όπως καταλαβαίνετε, η χρονική διάρκεια που απαιτείται για την επίτευξη αυτών των στόχων είναι πολύ μεγαλύτερη από έναν, δύο ή τρεις μήνες. Πάμε τώρα να δούμε την ουσία της συμφωνίας, γιατί τώρα το έχουμε προχωρήσει ότι υπάρχει συμφωνία, έχει έρθει στη Βουλή και θα κάνουν οι ΑΝΕΛ. Εγώ θέλω να πω κάτι άλλο. Πάνω σε αυτό, πριν, κύριε Υπουργέ, εδώ ο κύριος Κουμουστάκος πριν από λίγο μας είπε ότι θα εξετάσουν τη συμφωνία και θα αποφασίσουν και θα την εξετάσουν καλά. Δεν απέκλεισε κανένα ενδεχόμενο. Ακόμη δεν έχουν θέση. Ναι, εντάξει, ακόμη το καταλαβαίνω και αυτό. Και απλώς σημαντικό θέλω, είναι ωστόσο, θέλω να είμαστε. Να υπάρχει μια μετατόπιση προ τα προηγούμενα λεγόμενα τη Νέα Δημοκρατία. Κάθε εβδομάδα μετατοπίζεται είτε προ τη μία είτε προ την άλλη κατεύθυνση η Νέα Δημοκρατία. Το ζητούμενο είναι να μα πει και η Νέα Δημοκρατία, αλλά ο κ. Κουμουτσάκος, ο κ. Μητσοτάκης, και τα κριτήρια με τα οποία θα κρίνει τη συμφωνία. Διότι λοιπόν, όταν λέει ότι θα θέσουμε τη συμφωνία σε εθνικό μικροσκόπιο, αυτό δεν λέει τίποτα. Πρέπει να υπάρξουν συγκεκριμένα κριτήρια από τη μεριά τη Νέα Δημοκρατία. Μια συγκεκριμένη πολιτική τοποθέτηση, την οποία αποφεύγει, και ξέρετε γιατί την αποφεύγει την πολιτική τοποθέτηση αυτή η Νέα Δημοκρατία, σε αντίθεση με τον Πρωθυπουργό και την ελληνική κυβέρνηση, διότι στην πραγματικότητα ο κ. Μητσοτάκης είναι όμηρος ακροδεξιών πολιτικών, οι οποίοι αυτή τη στιγμή ελέγχουν ένα πολύ μεγάλο μέρος κοινοβουλευτικής του ομάδας, και γι' αυτό το λόγο αποφεύγει επισταμένα να μην πάρει καθαρή θέση. Για παράδειγμα, είδαμε ότι στην Σόφια, στη συνάντηση του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, μίλησε για μια συμφωνία σύνθετης ονομασίας που θα ισχύει έναντι όλων και θα προϋποθέτει προφανώς μια συνταγματική αναθεώρηση. Όμως την ίδια δήλωση δεν έχει τολμήσει να την κάνει στην Ελλάδα, δεν έχει τολμήσει να την κάνει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, δεν έχει τολμήσει να την κάνει σε οποιοδήποτε ελληνικό μέσο ενημέρωσης. Επομένως, πρέπει να μας πει και ο κ. Μητσοτάκης και ο κ. Κουμουτσάκος και η Νέα Δημοκρατία στο σύνολό της ποια είναι η πολιτική τοποθέτηση την οποία έχουν σε σχέση με το ζήτημα του ονόματος πρώην Γιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας. Τα πολιτικά ζητήματα θα έχουμε το χρόνο να τα δούμε και να τα ξανασυζητήσουμε. Και σε
επόμενη συνέντευξη. Οι τηλεθεατές όμως σε αυτή την κρίσιμη στιγμή που βρισκόμαστε περιμένουν να απαντηθούν και κάποια ερωτήματα στον βαθμό που αν αυτά κάνετε, μπορούν θα να απαντηθούν. Λοιπόν, πόσα ονόματα είναι στο τραπέζι? Είναι δύο, Άνω, Βόρειο, τέσσερα, πούμε, πόσα? Τρίτη. Α, ή ο Σταύρος Ολιγερός νωρίτερα λέει, εγώ παιδιά πιστεύω ότι η Μακεδονία του Βαρδάρη θα είναι το όνομα τελικά, ανεξαρτήτως τι ακούγεται. Εγώ δεν πρόκειται να σχολιάσω τις εκτιμήσεις, τις απόψεις οποιοδήποτε δημοσιογράφου ή αναλυτή. Αυτό που σας λέω είναι ότι συζητάμε στη βάση των προτάσεων Νίμιτς και αυτό είναι το δεδομένο πλαίσιο που υπάρχει κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων. Δεν υπάρχει άλλο όνομα, λέτε τώρα. Πράγματα γνωστά που δεν χρειάζεται να τα επαναλαμβάνουμε. Διότι. Άλλο όνομα δεν υπάρχει. Νομίζω ήμουν σαφής ότι συζητάμε στη βάση των προτάσεων του κ. Νίμιτς. Ο ανταποκριτής μας από τα Σκόπια μας έλεγε νωρίτερα ότι αν εμείς λέμε έργα όμνες και χωρίς έργα όμνες ξεχάστε το, από την άλλη πλευρά λένε μακεδονική γλώσσα, μακεδονική ταυτότητα και άμα δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει συμφωνία. Αυτό ισχύει, κύριε εκπρόσωπε, γιατί θυμάμαι τον Πρωθυπουργό να λέει πριν από λίγες ημέρες από την Θεσσαλονίκη πως είναι πολύτιμο να υπάρχει ένας προσδιορισμός μπροστά από την όρο Μακεδονία, αλλά πρέπει να φαίνεται από αυτό το όνομα ότι άλλο και η δική μας Μακεδονία που έρχεται από τη μακρά παράδοση του αρχαίου ελληνικού κόσμου και άλλη ιστορία των γειτόνων. Αν εγώ αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται, ακούστε, δεν πρόκειται να κάνω συζήτηση ούτε για τα ζητήματα, για τα τόσο συγκεκριμένα ζητήματα της διαπραγμάτευσης, ούτε βεβαίως να κάνω ιστορικο-κοινωνιολογικές αναλύσεις. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω εγώ είναι το εξής. Από το 1944 η ελληνική κυβέρνηση αναγνώριζε το κρατήδιο της Δημοκρατίας της Μακεδονίας που ήταν μέρος της ενιαίας τότε Ιουγκοσλαβίας. Από το 1977 με κινήσεις παραλήψεις που είχαν γίνει από την κυβέρνηση, από την τότε κυβέρνηση Καραμαλή, είχε αναγνωριστεί η μακεδονική γλώσσα. Επομένως, αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβετε σε αυτή τη φάση είναι ότι με δεδομένο ότι υπάρχουν 140 χώρες μεταξύ των οποίων οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Κίνα, η Ινδία, η Ρωσία που αναγνωρίζουν τους βόρειους γείτονές μας με το συνταγματικό τους όνομα, επιδιώκουμε μία συμφωνία η οποία στην πραγματικότητα θα βάλει τα πράγματα στην σωστή τους διάσταση. Επομένως επιδιώκουμε μία σύνθετη ονομασία που θα ισχύει έναντι όλων και η οποία θα αποτυπωθεί και στο Σύνταγμα της γειτονικής χώρας. Αυτός είναι ο πολιτικός στόχος. Αυτό είναι το maximum, ο maximum πολιτικός στόχος που δεν τέθηκε ποτέ από καμία άλλη κυβέρνηση πέραν της σημερινής. Και σε αυτόν ακριβώς τον στόχο προσβλέπουμε και γι' αυτόν ακριβώς τον στόχο δουλεύουμε και διαπραγματευόμαστε. Το χαντάκι που πρέπει να περάσουν τα Σκόπια είναι αυτό ακριβώς, κύριε εκπρόσωπε, είναι το έργα όμνες. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι η προϋπόθεση για την συμφωνία είναι η αποδοχή εκ μέρους της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας ότι η σύνθετη ονομασία που θα συμφωνήσουμε θα πρέπει να ισχύει έναντι όλων, δηλαδή θα πρέπει να ισχύει και στο εσωτερικό της χώρας, πράγμα το οποίο προϋποθέτει και συνταγματική αναθεώρηση. Κύριε Τζανακόπουλε, ναι. Και αν συμφωνούν εδώ και οι συνάδελφοι, αν προχωρήσουμε και λίγο την συζήτησή μας και στα θέματα της οικονομίας. Δεν πρέπει ακόμα, συγγνώμη, στην οικονομία, γιατί έχουμε τις πρέσπες. Να δούμε αν θα γίνουν πρέσπες, αν θα υπάρχει ραντεβού. Αν είναι στη θέση να μας απαντήσει. Εγώ θα έλεγα να μην προτρέχουμε. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια διαπραγμάτευση, βρισκόμαστε σε μια συζήτηση. Αισιοδοξούμε βεβαίως όλοι ότι μπορούμε να βρούμε μια κοινά αποδεκτή συμφωνία. Ωστόσο, η γνώμη μου είναι ότι δεν πρέπει να προτρέχουμε όσο και αν αυτό έτσι διεγείρει τη δημοσιογραφική φαντασία. Είναι και δουλειά μας. Τώρα το ενδιαφέρον είναι νομίζω κοινωνικό στο επόμενο θέμα περισσότερο, διότι να πιάσουμε λίγο τα της οικονομίας. Είπατε κάποια στιγμή μέσα στο λόγο σας, ακόμη και για το θέμα έτσι το εθνικό, πάλι για την καθαρή έξοδο. Την ίδια ώρα βέβαια η Νέα Δημοκρατία σας κατηγορεί και λέει ότι έχετε φέρει ένα τέταρτο μνημόνιο, το συμπληρωματικό. Οι συνταξιούχοι είναι ήδη στους δρόμους, κύριε Υπουργέ, και το ξέρετε. Το τέταρτο μνημόνιο η Νέα Δημοκρατία, με βάση τις αναλύσεις Νέας Δημοκρατίας, θα έπρεπε να έχουμε φτάσει στο 12ο μνημόνιο. Εσείς θα απαντήσετε συνολικά. Απλά να σας βάλω στο τραπέζι ότι πέραν από την αξιωματική αντιπολίτευση και τα όσα λέει και τα όσα κάνει κριτική, είναι και οι συνταξιούχοι στους δρόμους εδώ και πολλές μέρες. Οι οποίοι προφανώς είναι πλέον πολύ ανήσυχοι για το τι τους περιμένει και θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε. Από 1η-1η του 19. Και θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε, επειδή πολλά στελέχη σας τοποθετούνται και αφήνουν ανοιχτά παράθυρα, ενώ κάποιοι άλλοι λένε ότι τα συμφωνημένα θα τηρηθούν. Τελικά θα τηρηθούν τα συμφωνημένα, και αν τηρηθούν, θα ενημερωθούν οι συνταξιούχοι?
Λοιπόν, ακούστε, αυτή τη στιγμή επίσης βρισκόμαστε σε συζητήσεις με τους θεσμούς και τα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης, οι οποίες έχουν το εξής περιεχόμενο. Πρώτον, να ολοκληρώσουμε την τέταρτη αξιολόγηση και αυτό να γίνει δεκτό από το Eurogroup της 21ης Ιουνίου, έτσι ώστε να μπει και η τυπική σφραγίδα της ολοκλήρωσης του προγράμματος και της συμφωνίας που έγινε το καλοκαίρι του 2015. Το δεύτερο ζήτημα αφορά τη μεταπρογραμματική εποπτεία της ελληνικής οικονομίας, η οποία πολλές φορές έχουμε πει ότι θα προσομοιάζει με την εποπτεία που έχουν άλλες χώρες που εξήλθαν από προγράμματα, όπως η Πορτογαλία, όπως η Ιρλανδία, όπως η Κύπρος. Και το τρίτο ζήτημα προφανώς αφορά τη ρύθμιση του ελληνικού χρέους, που είναι και το μεγάλο, το κεφαλαιόδε ζήτημα αυτή τη στιγμή, καθώς μια αλλαγή του προφίλ του ελληνικού χρέους θα οδηγήσει σε μια αυτοδύναμη ανάκτηση της πρόσβασης της χώρας στις αγορές χρήματος, στην δυνατότητά της να αναχρηματοδοτεί το χρέος της χωρίς τη στήριξη του επίσημου τομέα. Αυτά είναι τα τρία ζητήματα τα οποία συζητάμε με τους θεσμούς. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά τις κοινωνικές αντιδράσεις, τις κινητοποιήσεις που υπάρχουν από κοινωνικούς φορείς, είναι προφανές ότι και τις παρακολουθούμε και τις σεβόμαστε και ακούμε τα αιτήματα όλων. Και αυτό το οποίο μπορούμε να πούμε στην ελληνική κοινωνία με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο είναι ότι βεβαίως υπάρχουν οι δεσμεύσεις από το πρόγραμμα, οι οποίες αφορούν υψηλά πρωτογενή πλεονάσματα, κανείς δεν το αρνείται αυτό, ωστόσο πολύ χαμηλότερα από αυτά τα οποία προβλέπονταν από το δεύτερο μνημόνιο των κυρίων Τσαμαρά και Βενιζέλου. Και βεβαίως λοιπόν σεβόμαστε αυτούς τους στόχους, ωστόσο στο πλαίσιο αυτό μπορούμε να εκτιμήσουμε ότι και για το 2018 και για το 2019 και για το 2020, με βάση τις μεσοπρόθεσμες προβλέψεις που έχουμε κάνει για την ελληνική οικονομία, δημιουργείται αρκετός δημοσιονομικός χώρος για να ληφθούν μέτρα στήριξης κοινωνίας. Αυτή τη στιγμή όμως αυτό που προέχει είναι η έξοδος από το πρόγραμμα και η ρύθμιση του ελληνικού χρέους για την ανάκτηση της αυτοδύναμης πρόσβασης στις αγορές χρήματος μέσα σε μια περίοδο μάλιστα η οποία είναι και πολύ τεταμένη. Ξέρετε, αυτό ήταν η επόμενη ερώτηση. Με όλα όσα συμβαίνουν στην γειτονική μας Ιταλία. Αυτό, μήπως όσα συμβαίνουν, αυτή η πολιτική αστάθεια στην Ιταλία δημιουργεί προβλήματα στην καθαρή έξοδο της Ελλάδας από το μνημόνιο και στο θέμα τους χρέους, κυρία Τζανακόπουλε? Κοιτάξτε, η γνώμη μου είναι ότι προφανώς θα υπάρξει τουλάχιστον μια βραχυπρόθεσμη επιρροή στις αγορές, όχι μόνο της Ελλάδας, ολόκληρης της Ευρωζώνης. Όμως θεωρώ ότι η Ευρωζώνη και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και όλοι οι θεσμοί έχουν τους τρόπους για να συγκρατήσουν αυτή την ένταση και αυτές τις αναταράξεις σε ένα, εν πάση περιπτώσει, διαχειρίσιμο πλαίσιο. Δεν εκτιμώ ότι θα δημιουργήσει προβλήματα. Αντιθέτως, θα έλεγα ότι επιτείνει την ανάγκη για μια ακόμα πιο τολμηρή, αν θέλετε, ρύθμιση του ελληνικού χρέους και για ακόμα πιο τολμηρές αποφάσεις για τη λήξη της ελληνικής κρίσης. Δεν έχει κανένα λόγο η Ευρώπη να συντηρεί 2, 3 ή 4 μέτωπα ανοιχτά. Και με αυτή την έννοια, παρά το γεγονός ότι βεβαίως παρακολουθούμε με προβληματισμό και αρκετή ανησυχία τα τεκτενόμενα στην Ιταλία, σε ό,τι αφορά την εξέλιξη του ελληνικού προγράμματος, δεν νομίζω ότι θα το επηρεάσει αρνητικά. Κύριε Υπουργέ, ένα άλλο ερώτημα το οποίο αφορά πάρα πολύ κόσμο και θα θέλαμε μία απάντηση. Έχετε αποφασίσει στο Μέγαρο Μαξίμου να δοθεί 13η σύνταξη για ακόμα μία χρονιά εφέτος? Δεν έχουμε αποφασίσει τίποτα τέτοιο. Αυτό που έχουμε αποφασίσει είναι ότι εφόσον δημιουργηθεί ο δημοσιονομικός χώρος το 2018, δηλαδή έχουμε για άλλη μια χρονιά υπεραπόδοση σε σχέση με το στόχο του 3,5% πρωτογενούς πλεονάσματος, θα διερευνήσουμε όλες τις δυνατότητες για να αποδοθεί το υπερπλεόνασμα στην ελληνική κοινωνία όπως κάναμε το 2016 και το 2017. Ωστόσο, ακόμα είμαστε αρκετά μακριά χρονικά από μια τέτοια απόφαση. Πρώτα πρέπει να δούμε τα αποτελέσματα, τα δημοσιονομικά αποτελέσματα της ελληνικής οικονομίας περίπου τον Οκτώβριο-Νοέμβριο του 2018, με συγχωρείτε, και τότε θα πάρουμε και τις σχετικές αποφάσεις στη βάση όλων όσων προβλέπονται ούτως ή άλλως στις συμφωνίες που έχουμε κάνει και με τους θεσμούς. Πάντως είναι ένα σενάριο που παίζει, έτσι, δεν είναι, κύριε Υπουργέ? Είναι μια σκέψη. Θα ξαναείπα, εξαρτάται από τη δημοσιονομική πορεία της χώρας. Μια ερώτηση πριν κλείσουμε, κύριε Υπουργέ. Προηγουμένως ο κύριος Κουμουτσάκος και όλη η Νέα Δημοκρατία σας κατηγορεί εξαιτίας μιας αποστροφής συνέντευξης του κυρίου Μητσοτάκη ότι παρεθοντολογείται για να μην αλλάξει η ατζέντα. Κοιτάξτε, ο κύριος Κουμουτσάκος. Το λέω γιατί ήταν εδώ δίπλα μας και μας το είπε ο κύριος Κουμουτσάκος και πρέπει να σας κάνω την ερώτηση.
Εντάξει, σας ξαναλέω ότι ο κύριος Κουμουτσάκος βρέθηκε στη δυσάρεστη θέση να προσπαθεί να υπερασπιστεί τα μη υπερασπίσιμα. Δηλαδή αυτήν την ανατριχιαστική αποστροφή του κύριου Μητσοτάκη, σύμφωνα με την οποία κανένα 17χρονο δεν έχει λόγο να ασχολείται με την δολοφονία Λαμπράκη το 1963, δεν έχει λόγο να ασχολείται με τα ιστορικά γεγονότα που σημάδεψαν την Ελλάδα είτε από το 1940 και μετά, είτε και πριν. Δηλαδή, με αυτή την έννοια, κανένας δεν πρέπει να ασχολείται με την Ελληνική Επανάσταση του 1821, δεν πρέπει να ασχολείται με τους Βαλκανικούς πολέμους, δεν πρέπει να ασχολείται με την ιστορική διχοτόμηση μεταξύ βασιλικών και βενιζελικών στην Ελλάδα, δεν πρέπει να ασχολείται με την Εθνική Αντίσταση, δεν πρέπει να ασχολείται με την περίοδο της κατοχής. Δηλαδή, πρόκειται για μια το λιγότερο ανόητη δήλωση. Το αν κανείς θα ήθελε να είναι πιο επικριτικός, θα έλεγε ότι πρόκειται για μια δήλωση ανατριχιαστική, η οποία στην πραγματικότητα είχε στόχο να ξεφύγει από την πραγματική πολιτική συζήτηση που έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο κ. Μητσοτάκης όλο το τελευταίο διάστημα, εξαιτίας του γεγονότος ότι στηρίζει την εσωκομματική του εξουσία σε ακροδεξιά τμήματα της Νέας Δημοκρατίας, δεν τολμά να καταδικάσει τη φασιστική και ακροδεξιά βία. Κύριε Μπουγκέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ήταν χρήσιμη η παρέμβαση σας σήμερα. Και πολύ καλή η παρέμβασή μου. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κυβερνητικός εκπρόσωπος.